Καλησπέρα σε όλους παιδιά, Κότζα εδώ, με λέω όνομα στο κανάλι. Πολύ νωρίς γιατί άλλαξα γνώμη. Και σήμερα θα κάνουμε κάτι που ήθελα να το κάνω. Θα δοκιμάσουμε να φτιάξουμε ένα γήπεδο ποδοσφαίρου σε survival mode σε μια παλιά έκδοση 0.95α Pocket Edition Minecraft, για να μην μπορώ να τσιτάρω. Και πάμε να δημιουργήσουμε ένα νέο κόσμο. Όπως βλέπετε εδώ πατάω survival. Αυτό guys λογικά θα το κάνω σε parts, επειδή αποκλείεται να μπορέσω να το κάνω σε ένα μόνο βίντεο. Μισό λεπτό guys. Ok guys, είχα ένα πρόβλημα με τα γραφικά, το έφτιαξα. Και πάμε, το πρώτο πράγμα που κάνω πάντα είναι να μαζεύω ξύλο, για να μπορούμε να αρχίσουμε την κατασκευή. Δεν θα κάνω ένα τεράστιο wow γήπεδο, γιατί ξέρω ότι θα πάρει πάνω από 10 part. Και επίσης δεν θα χρησιμοποιήσω πολλά υλικά όπως κολοκρίτη και τέτοια. Συνήθως το βασικό στοιχείο θα είναι ξύλο του γηπέδου. Για να μην βγουν 15 part για το γήπεδο. Το μόνο θετικό είναι ότι δεν έχουμε hunger, επειδή παίζουμε αλφα έκδοση. Οπότε ίσως και να τσιτάρω λίγο guys, πολύ λίγο. Αφού φτιάξαμε μερικά από τα βασικά εργαλεία, με το τσεκούρι μου εδώ πέρα θα πάω να κόψω κι άλλα δέντρα ώστε να πάρω πάρα πολλά ξύλα. Προφανώς εσείς θα το δείτε, επειδή θα πάρει 10 ώρες. Ok guys, και ένα τελευταίο δέντρο για τώρα. Εδώ πέρα το κόβω. Και τώρα έχω 39 κορμούς. Και λέει guys, ξόδευσα τα planks μου για 4 crafting table, αλλά πάλι καλά δεν ξόδευσα τα logs, οπότε φτιάχνω εδώ. Και τώρα έχω 2,5 ολόκληρα stack από planks. Και τώρα πάμε να βρούμε το χώρο που θα χτίσουμε το γήπεδο. Λοιπόν guys, βρήκα το χώρο και αυτή τη στιγμή σκάβω για τον αγωνιστικό χώρο, οπότε δεν θα είναι πολύ μεγάλο γιατί δεν έχουμε και τον πάρα πολύ χώρο, έχει λιχτώσει όπως βλέπετε. Το έκανα λίγο με ένα φτιάρι, το οποίο έσπασε. Και τώρα θα πάω να φτιάξω ένα άλλο. Ξοδεύω λίγα από τα ξύλα μου, γιατί αλλιώς θα παίρνει 10 μέρες το σκάψιμο. Κάπου εδώ guys, όσο αργά και βασαλιστικά σκάβω, να σας υπενθυμίσω να κάνετε like και subscribe για να υποστηρίξετε αυτό εδώ το κανάλι.
Λοιπόν, κάπου εδώ να εξηγήσω γιατί δεν το κάνω στο PC. Η αλήθεια είναι πως το δοκίμασα, αλλά είχα, guys, τόσο μεγάλο lag. Όχι μες στο game πήγαινα με περίπου 80 fps. Αλλά για κάποιο λόγο, όταν τελείωνα το record και έλεγα το βίντεο να το δω, ήταν λες και πήγαινε με 2 fps, ενώ στην πραγματικότητα πήγαινα με 80. Δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, εδώ σκάψαμε την τρύπα για τον αγωνιστικό χώρο. Τώρα, εδώ πέρα έχουμε αυτό, αλλά δεν πειράζει, θα το φτιάξουμε. Τώρα, guys, αφήνουμε 2 blocks κενό και να φτιάξουμε τον αγωνιστικό χώρο. Εννοούσα όχι τον αγωνιστικό χώρο. Guys, συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Να φτιάξουμε τις κερκίδες. Εδώ πέρα βλέπετε έχω ξεκυλήσει. Θα είναι... Το έχω στο μυαλό μου ότι θα είναι μια κερκίδα έτσι και μια κερκίδα έτσι, και αυτά εδώ πίσω να τα αφήσουμε κενά. Έτσι το έχω στο μυαλό μου, γιατί δεν έχουμε και το wow χώρο. Αλλά θα βάλω stairs, δεν θα το αφήσω έτσι. Θα βάλω stairs και καλά για τα καθίσματα. Κάπου εδώ να πω ότι αν τυχόν πεθάνουμε, εδώ πέρα, θα διαγράψω τον κόσμο. Είναι σαν hardcore, αλλά δεν έχει hardcore, γιατί δεν έχει hardcore η έκδοση. Οπότε είναι σαν hardcore, δηλαδή αν πεθάνουμε, τελειώνουν τα πάντα, τελειώνουν όλα. Ό,τι κάναμε. Δεν θέλω να το κάνω πολύ ψηλό, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν θα βάλω γύρω σκεπαστή, γιατί δεν υπάρχει λόγος αφού δεν θα υπάρχει κερκίδα εδώ και εδώ. Θα βάλω μία εδώ και μία απέναντι. Δεν χρειάζεται να το κάνω πολύ ψηλό. Θα φτιάξουμε ένα τυπικό γήπεδο. Ένα στα εισαγωγικά μικρό, αλλά ωραίο γήπεδο, όσο μπορούμε να το κάνουμε με τα βασικά υλικά στο survival. Σήμερα, guys, λέω να τελειώσουμε το ύψος της πρώτης κερκίδας και να αφήσουμε έτσι το πρώτο part για να συνεχίσουμε στο δεύτερο, να βάλουμε τα stairs, να φτιάξουμε το από κάτω, και αν προλάβουμε να αρχίσουμε να φτιάχνουμε εδώ πέρα την απέναντι κερκίδα. Αυτό, guys, δεν ξέρω αν τα ακούσατε, ήταν τέλειο, ήταν ο παλιός ήχος του Damage στο Minecraft, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Το κακό είναι ότι εδώ που είμαστε απομακρυσμένα από τα... Είμαστε απομακρυσμένα από τα δέντρα και αν μας τελειώσουν τα ξύλα δεν ξέρω πώς θα κάνουμε.
Ωραία guys, έτοιμη η πρώτη κερκίδα. Και να σας πω ότι μπορεί στο μέλλον, δεν είμαι σίγουρος, μπορεί στο μέλλον να κάνουμε και επεισόδια αναβάθμισης του γηπέδου. Πάμε να κάνουμε και τη δεύτερη κερκίδα. Έχει εδώ 4 επίπεδα, οκ. Επειδή θα είναι βαρετό να δείτε και τη δεύτερη κερκίδα, θα κάνω cut. Λοιπόν guys, έφτιαξα τη δεύτερη κερκίδα και έκανα μια μικρή τροποποίηση στον αγωνιστικό χώρο, γιατί έβαλα κατά λάθος τη δεύτερη κερκίδα σε λάθος θέση και επειδή θα έπαιρνε πάρα πολύ ώρα και δεν ήθελα, αποφάσισα να το σκάψω και να τα αφήσω έτσι, να βάλω και μερικά fells εδώ όταν έρθει η ώρα. Τώρα πρέπει, δεν θα μείνει έτσι προφανώς, πρέπει και να τα χτίσουμε και δεν έχω πολύ ξύλο. Αλλά guys, κάπου μπροστά εκεί, αν δεν κάνω λάθος, έχει, δηλαδή από εκεί πήρα μερικά από τα ξύλα που μου είχαν τελειώσει, από εκεί πήρα. Απλά δεν μπορώ να το δείξω επειδή για να μπορέσω να προσανατολιστώ πρέπει να βάλω full το render distance και θα λαγκάρει όλο. Αλλά με τόσο sand που έχω, ξέρω guys ότι μπορεί να φαίνεται λίγο άσχημο. Με το sand που έχω, να κάνω τουλάχιστον εδώ λίγο το κάτω, γιατί έχω πάρα πολύ sand από αυτό που μάζεψα για να σκάψω τον αγωνιστικό χώρο. Δυσκολεύομαι τώρα guys επειδή είναι και βράδυ. Guys, σκέφτομαι αυτό εδώ πίσω, επειδή αυτό θα είναι το πίσω μέρος του γηπέδου, γιατί έτσι πως είναι, δεν θέλω να το αφήσω για μπροστά, έτσι πως είναι, που έχει τους λόγους και αυτά. Αυτό θα είναι το πίσω, οπότε είπα να το κάνω όλο με sand, για να γλιτώσουμε λίγο χρόνο. Μισό λεπτό guys να επιλέξω κάτι στις ρυθμίσεις. Ok guys, επέστρεψα. Και τώρα τελειώνουμε και αυτό το κομμάτι. Ξέρω δεν είναι και το πιο ρεαλιστικό να βλέπεις γήπεδο που να έχει άμμο για τείχο, αλλά εγώ αυτή τη στιγμή guys παίζω με τη λογική του Minecraft. Που όλοι ξέρουμε τι είδους είναι η λογική του Minecraft.
Και ξημερώνει σιγά σιγά εδώ πέρα, βλέπουμε το Ήλιο Βασίλεμα. Ποιο Ήλιο Βασίλεμα, συγγνώμη guys, την ανατολή του ηλίου. Και με την ανατολή του ηλίου σας αποχαιρετώ. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe για να υποστηρίξετε το κανάλι. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!